Καληνεσπέραν άρχοντες κι ανηνεσμός σας Χριστού την Θείαν γεννήσει. Να μπω στ' αρχοντικό σας Χριστός γεννάτε σήμερον. Ερβήθλεμ την πόλη οι ουρανοί αγαλώνται. Χέρι φύσης όλη εντός φιλεοτίκτεται. Εμφάτη των αλόγων ο βασιλεύς των ουρανών και ποιητής των όλων. Σ' αυτό το ναό τον Άγιο που ήρθαμε όλα να είναι ευλογημένα και οι πατέρες του ναού ιδιαίτερα ο προϊστάμενος αυτού πατήρ Χρυσόστομος ο αρχιμανδρίτης χρόνους πολλούς να ζήσουν. Χρόνια πολλά, Πάτερ Παύλε. Εσείς μην το γράφετε.